Έχεις αναρωτηθεί ποτέ ποια είναι η διαδικασία που γίνεται κάθε φορά που περνάς την κάρτα σου από ένα POS? Τι συμβαίνει πραγματικά εκείνα τα 2-3 δευτερόλεπτα μέχρι να εκτυπωθεί η απόδειξη? Στη διαδρομή μας, για να μπορέσουμε να καταλάβουμε πώς λειτουργεί το Bitcoin, πρέπει πρώτα να καταλάβουμε πώς λειτουργούν οι μεταφορές χρημάτων. Ο καλύτερος τρόπος για να το πετύχουμε αυτό είναι να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Όπως αναφέραμε στο προηγούμενο επεισόδιο, το πιο σκληρό χρήμα που κατέληξε να χρησιμοποιεί η ανθρωπότητα ήταν ο χρυσός. Η σπανιότητά του στον πλανήτη μας, καθώς και οι χημικές του ιδιότητες, τον κατέστησαν το πιο αξιόπιστο μέσο ανταλλαγής και αποθήκευσης αξίας. Παρ' όλα αυτά, ο χρυσός δεν πάβει να έχει ορισμένα μειονεκτήματα. Πρώτον, η έλλειψη διαιρεσιμότητας. Αν έχεις μια συγκεκριμένη μάζα χρυσού, είναι δύσκολο να το σπάσεις σε μικρότερα κομμάτια για να κάνεις πληρωμές μικρότερης αξίας, καθώς χρειάζεται ειδική κατεργασία με υψηλές θερμοκρασίες. Δεύτερον, η έλλειψη φορητότητας. Αν έχεις ακόμα και μια σχετικά μικρή ποσότητα χρυσού στην κατοχή σου, δεν είναι εύκολο να το μεταφέρεις μαζί σου όπου πηγαίνεις λόγω της μάζας και του όγκου του. Το πρόβλημα αυτό μεγαλώνει όσο αυξάνεται η ποσότητα. Το να μεταφέρει κάποιος λοιπόν τις οικονομίες του από το ένα μέρος σε ένα άλλο, εκτός του ότι δεν είναι εύκολο, είναι και επικίνδυνο, καθώς αυξάνεται η πιθανότητα ληστείας ή απώλειας, παραδείγματος χάρη με ναυάγια που συνέβησαν στην αρχαιότητα. Οι άνθρωποι όμως είναι έξυπνα όντα και δεν άργησε να εμφανιστεί ένας νέος τρόπος μεταφοράς του χρήματος. Και αυτός είναι το επωνομαζόμενο στα αγγλικά paper money, το χάρτινο χρήμα. Έκανε την πρώτη εμφάνισή του στην Κίνα του 7ου αιώνα, όπου χρησιμοποιούσαν χάλκινα νομίσματα ως χρήμα με τον εξής τρόπο. Αν κάποιος είχε πολλά χάλκινα νομίσματα στην κατοχή του και ήταν δύσκολο να τα μεταφέρει, υπήρχε η δυνατότητα να τα δώσει σε ένα άλλο άτομο που θα ήταν υπεύθυνο να τα αποθηκεύσει με ασφάλεια μέχρι ο ιδιοκτήτης να τα ξαναχρειαστεί. Το άλλο άτομο, λαμβάνοντας τα νομίσματα, έδινε μια απόδειξη στον ιδιοκτήτη, στην οποία αναγραφόταν και η ποσότητα. Αυτό οδήγησε στην επίλυση των δύο ανωτερών προβλημάτων. Αφενός μεν μπορούσε κάποιος να δώσει μερικά από τα νομίσματά του για μια συγκεκριμένη ποσότητας απόδειξη. Αφετέρου, ήταν πολύ πιο εύκολο να κουβαλήσεις μαζί σου ένα κομμάτι χαρτί παρά μερικά κιλά χαλκού. Υπάρχει όμως εδώ ένα πολύ σημαντικό νέο χαρακτηριστικό που εμφανίστηκε. Και αυτό ήταν η εμπιστοσύνη. Δίνοντας κάποιος τα νομίσματά του, έπρεπε να εμπιστευτεί τον υπεύθυνο ότι θα τα αποθηκεύσει με ασφάλεια και ότι δεν θα τα ξοδέψει για δική του χρήση. Οι αποδείξεις αυτές δεν άργησαν να αρχίσουν να χρησιμοποιούνται ως χρήμα. Οι άνθρωποι πολύ απλά αντάλλαζαν αυτές, χωρίς να πηγαίνουν στον υπεύθυνο για να πάρουν τα νομίσματα. Το σύστημα αυτό μέχρι τον 11ο αιώνα καθιερώθηκε ευρέως στην Κίνα. Τα κομμάτια χαρτιού ήταν επίσημα ορισμένα από την κυβέρνηση και υπήρχαν μέχρι και εργοστάσια για την παραγωγή τους. Το σύστημα αυτό όμως έμελε να καταρρεύσει, καθώς τίθονταν σε κυκλοφορία ολοένα και μεγαλύτερες ποσότητες χάρτινου χρήματος, χωρίς να υπάρχει ο αντίστοιχος αριθμός χάλκινων νομισμάτων από πίσω. Το 1455 εγκαταλείφθηκε και πέρασαν αρκετά χρόνια μέχρι να αρχίσει να χρησιμοποιείται ξανά κάτι παρόμοιο. Στην Ευρώπη, το σύστημα αυτό έγινε γνωστό από τα ταξίδια του μεγάλου εξερευνητή και εμπόρου Μάρκο Πόλο, ο οποίος έγραψε γι' αυτό το σύστημα σε ένα από τα βιβλία του. Τα χαρτονομίσματα άρχισαν να διαδίδονται ως μέσο ανταλλαγής το 17ο αιώνα. Εκδίδονταν από εμπορικές τράπεζες, οι οποίες είχαν αρχίσει να εμφανίζονται από τα τέλη του 16ου και τις αρχές του 17ου αιώνα. Η οργάνωση των ανθρώπων σε έθνη κράτη έφερε και τη δημιουργία των πρώτων κεντρικών τραπεζών στα τέλη του 17ου αιώνα, αρχικά στη Σουηδία και αμέσως μετά στην Αγγλία. Οι κεντρικές τράπεζες διατηρούσαν τα αποθέματα χρυσού της κυβέρνησης και εξέδιδαν χαρτονομίσματα, τα οποία αντιπροσώπευαν μια συγκεκριμένη ποσότητα χρυσού. Υπήρχε δηλαδή μια ισοτιμία μια συγκεκριμένη ποσότητα χαρτονομισμάτων με μια συγκεκριμένη ποσότητα χρήματος, χρυσού. Το σύστημα αυτό της αντιστοιχίας πέρασε πολλά σκαμπανεβάσματα στη διάρκεια των χρόνων, με τη διεξαγωγή πολέμων να επηρεάζει πολλές φορές την ισοτιμία των χαρτονομισμάτων ως προς το χρυσό. Μπορούμε να αφιερώσουμε πολλές ώρες περιγράφοντας τις περιπτώσεις που συνέβη αυτό, με τελευταία την οριστική αποσύνδεση των νομισμάτων από το χρυσό το 1971. Σε μελλοντικές συζητήσεις θα αναφερθούμε σίγουρα σε αυτές. Τι σχέση έχουν όμως όλα αυτά με το πώς μεταφέρεται το χρήμα? Ας δούμε λοιπόν. Στην περίπτωση που η ανταλλαγή που λαμβάνει η χώρα γίνεται πρόσωπο με πρόσωπο, τότε ο αγοραστής μπορεί να δώσει απευθείας χρυσό ή χάρτινο χρήμα στον πολιτή και η ανταλλαγή ολοκληρώνεται άμεσα.
δεν χρειάζεται η μεσολάβηση κανενός τρίτου, τον οποίο να πρέπει να εμπιστευτεί είτε ο αγοραστής είτε ο πολιτής. Με την ανάπτυξη του εμπορίου όμως σε όλον τον πλανήτη και ακόμη περισσότερο με την έλευση του ίντερνετ τις τελευταίες δεκαετίες, αντιλαμβάνεται κανείς ότι δεν είναι εφικτό να αποστέλλονται κάθε φορά χαρτονομίσματα ταχυδρομικώς, πόσο μάλλον χρυσός, λόγω του μεγάλου κόστους που θα απαιτούνταν για κάτι τέτοιο και του χρόνου που θα χρειαζόταν για να ολοκληρωθεί η μεταφορά. Και εδώ είναι που αρχίζουν να απαιτούνται ενδιάμεση για την ολοκλήρωση των συναλλαγών. Ας εξετάσουμε τις παρακάτω περιπτώσεις. Έστω ότι ο Γιορίκας θέλει να αγοράσει μερικά βιβλία από τον Κωστίκα, αξίας 50 ευρώ. Στην απλούστερη των περιπτώσεων, η συναλλαγή γίνεται πρόσωπο με πρόσωπο. Ο Κωστίκας μπορεί να επαληθεύσει μόνος του ότι ο Γιορίκας έχει τα 50 ευρώ γιατί τα παίρνει απευθείας από αυτόν και μπορεί επίσης, αν θέλει, να ελέγξει τη γνησιότητα του χαρτονομίσματος. Περίπτωση δεύτερη. Έστω τώρα ότι ο Γιορίκας βρίσκεται σε διαφορετική πόλη από τον Κωστίκα. Προφανώς και δεν συμφέρει να ταξιδέψει ώστε να γίνει συναλλαγή απευθείας λόγω του επιπλέον κόστους. Διατηρούν όμως λογαριασμό και οι δύο στην τράπεζα Α. Οπότε αποφασίζουν να κάνουν τη συναλλαγή μέσω αυτής. Η διαδικασία έχει ως εξής. Αρχικά, ο Γιορίκας καταθέτει τα 50 ευρώ στην τράπεζα. Από εκείνη τη στιγμή, η τράπεζα χρωστάει στον Γιορίκα 50 ευρώ. Αυτό είναι καταγεγραμμένο στην βάση δεδομένων της τράπεζας. Στη συνέχεια, ο Γιορίκας δίνει εντολή μεταφοράς 50 ευρώ στο λογαριασμό του Κωστίκα. Η τράπεζα ανανεώνει τη βάση δεδομένων της και πλέον τα 50 ευρώ τα χρωστάει στον Κωστίκα και αυτός με τη σειρά του μπορεί να πάει να τα πάρει. Στην περίπτωση αυτή βλέπουμε ότι ο Κωστίκας πρέπει να εμπιστευτεί την τράπεζα για να επαληθεύσει ότι ο Γιορίκας έχει τα 50 ευρώ. Απαιτείται λοιπόν εμπιστοσύνη προς τον ενδιάμεσο. Τι γίνεται όμως στην περίπτωση που ο Κωστίκας διατηρεί λογαριασμό σε διαφορετική τράπεζα από αυτήν του Γιορίκα? Το πρόβλημα αυτό λύνεται εάν η μία τράπεζα διατηρεί λογαριασμό στην άλλη. Τα βήματα έχουν ως εξής. Αρχικά ο Γιορίκας και πάλι καταθέτει τα 50 ευρώ στην τράπεζά του, στην τράπεζα Α. Η τράπεζα Α χρωστάει 50 ευρώ στο Γιορίκα. Στη συνέχεια, η τράπεζα Α αλλάζει τη βάση δεδομένων της και αυτά τα 50 ευρώ αντί να τα χρωστάει στο Γιορίκα, τα χρωστάει στην τράπεζα Β και ενημερώνει αντίστοιχα την τράπεζα Β. Η τράπεζα Β ανανεώνει τη δική της βάση δεδομένων με το ότι η τράπεζα Α της χρωστάει 50 ευρώ. Και τέλος, ανανεώνει ξανά τη βάση δεδομένων της με το ότι πλέον χρωστάει 50 ευρώ στον Κωστίκα. Και ο Κωστίκας, όποτε θέλει, μπορεί να ζητήσει αυτά τα 50 ευρώ. Θα μπορούσε να αναρωτηθεί κανείς εδώ, μα πώς έγινε η μεταφορά? Τα χρήματα δεν έφυγαν ποτέ από την τράπεζα Α. Στην πράξη, επειδή υπάρχουν πολλοί όπως ο Γιορίκας και ο Κωστίκας που μπορεί να στέλνουν λεφτά από την τράπεζα Α προς την Β, αλλά και από την Β προς την Α, οι τράπεζες ανανεώνουν κάθε φορά τους λογαριασμούς που διατηρεί μία στην άλλη για να εκτελέσουν τις μεταφορές. Κατόπιν μεταξύ τους συνεννόησης μπορεί να εκτελούν μία χρηματαποστολή ανά συγκεκριμένο χρονικό διάστημα για να κάνουν τη συνολική εκαθάριση. Περίπτωση τρίτη. Κι αν ο Γιορίκας και ο Κωστίκας βρίσκονται σε διαφορετικές χώρες, είναι πρακτικά αδύνατο να διατηρούν όλες οι τράπεζες όλων των χωρών λογαριασμούς μεταξύ τους. Η διαδικασία όμως είναι σχεδόν ίδια, με τη μόνη διαφορά ότι προστίθενται στη διαδρομή ακόμη ένας ή παραπάνω ενδιάμεση. Είτε δηλαδή οι κεντρικές τράπεζες των δύο χωρών, είτε κάποια υπηρεσία πληρωμών που να διατηρεί οι ίδια λογαριασμούς σε πολλές τράπεζες σε διάφορες χώρες. Όσο αυξάνονται οι ενδιάμεσοι όμως, αυξάνεται και το κόστος και ο χρόνος που απαιτείται. Κάθε ενδιάμεσος κρατάει τη δική του προμήθεια από το μεταφερόμενο ποσό και η συνολική διαδικασία της εκαθάρισης των συναλλαγών μπορεί να διαρκέσει από λίγα λεπτά έως και αρκετές ημέρες, ανάλογα με τη χώρα και την τράπεζα στην οποία στέλνονται τα λεφτά. Και εδώ είναι που εμφανίζονται τα λεγόμενα δίκτυα πληρωμών όπως η Visa και η Mastercard. Για να μην είναι απαραίτητο κάθε φορά να περιμένουν μερικές μέρες ο Γιορίκας και ο Κωστίκας, οι τράπεζές τους είναι συνδεδεμένες πάνω στο δίκτυο της Visa, ας πούμε. Όταν το POS ή η ιστοσελίδα του Κωστίκα διαβάσει την κάρτα του Γιορίκα, οι τράπεζες επικοινωνούν απευθείας μεταξύ τους μέσω του δικτύου της Visa. Η τράπεζα Α επιβεβαιώνει ότι ο Γιορίκας έχει στο λογαριασμό του το απαιτούμενο ποσό και το δεσμεύει, ώστε να μην μπορεί να το ξαναχρησιμοποιήσει σε άλλη συναλλαγή. Η τράπεζα Β, λαμβάνοντας αυτή την πληροφορία, πιστώνει το ποσό στο λογαριασμό του Κωστίκα. Η συνολική διαδικασία όμως που θα συμβεί στο παρασκήνιο είναι η ίδια με πριν και μπορεί να περάσουν ακόμη και αρκετές ημέρες μέχρι να ολοκληρωθεί η μεταφορά
μεταξύ όλων των ενδιάμεσων. Αυτό που πρέπει να κρατήσουμε από όλη αυτή την περιγραφή είναι ότι σε κάθε ηλεκτρονική πληρωμή ο πολιτής πρέπει να εμπιστεύεται την τράπεζα και το δίκτυο πληρωμών για να επαληθεύσει ότι ο αγοραστής έχει στην κατοχή του το απαιτούμενο ποσό. Αυτό που συμβαίνει στα λίγα δευτερόλεπτα μέχρι να βγει η απόδειξη του POS είναι η ανταλλαγή κάποιων μηνυμάτων μεταξύ των βάσεων δεδομένων των τραπεζών και η ανανέωση κάποιων εγγραφών σε αυτές. Και το χρήμα από κομμάτια χρυσού έγινε κομμάτια χαρτιού και πλέον μετατράπηκε σε ηλεκτρονικές μονάδες χρέους. Και το χρέος απαιτεί εμπιστοσύνη. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε αυτό το επεισόδιο και συγγνώμη αν σας κουράσαμε με τη μακροσκελή περιγραφή. Στο επόμενο θα δούμε επιτέλους πώς λειτουργεί το bitcoin. Μέχρι τότε μην εμπιστεύεστε, επαληθεύστε.